Κίεβο. Γιάννης Ανιφαντής, βρίσκεται τις τελευταίες τρεις ημέρες στην Ουκρανική πρωτεύουσα. Παρακολουθείς το ρεπορτάζ και βλέπουμε όλοι μαζί με το δικό σου ρεπορτάζ τις θηριωδίες συνεχώς των Ρώσων κατά των Ουκρανών. Έχουμε και νέο ομαδικό τάφο, Γιάννη. Καλή σας ημέρα από το Κίεβο. Ένα νέο ομαδικό τάφο ανακοίνωσε εχθές ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι, μιλώντας στα πολωνικά μέσα, ότι βρέθηκε στα περίχωρα του Κίεβου και βρίσκεται στην περιοχή της Μπούκα, εκεί όπου είχαν βρεθεί και άλλοι ομαδικοί τάφοι όταν έφυγαν οι ρωσικές δυνάμεις από το σημείο και τις ανακατέλαβαν οι ουκρανικές δυνάμεις. Πρόκειται για ένα ομαδικό τάφο με 900 σωρούς. 900 άτομα που έχασαν τη ζωή τους από τις ρωσικές θηριωδίες. Και αυτό που είπε ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι χτες, μιλώντας στα ουκρανικά μέσα, κατηγόρησε μάλλον τα ρωσικά στρατεύματα ότι προσπάθησαν να κρύψουν ουσιαστικά τα ίχνη τους, να καθαρίσουν τα ίχνη τους από τις θηριωδίες που έκαναν, χρησιμοποιώντας κινητά κρεματόρια, προκειμένου, όπως είπε, να κάψουν τα άψυχα σώματα των ανθρώπων που επιτέθηκαν των άμαχων πολιτών που βρήκαν τώρα, στο διάβα τους στα 900, προάστια ήταν του Κιέβου. Αμαχοί ή στρατεύσιμοι ή στρατιώτες ή και από τα δυο. Τι έχουν εικόνα δηλαδή οι Ουκρανοί? Αυτό που υποστηρίζουν είναι πως πρόκειται για άμαχο πληθυσμό που βρισκόταν στην περιοχή της Μπούκα. Αυτό τουλάχιστον υποστηρίζουν τα ουκρανικά μέσα και το μετέφερε και ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι, μιλώντας εχθές σε συνέντευξή του στα πολωνικά μέσα. Και δεν είναι ο μοναδικός ομαδικός τάφος που έχει βρεθεί στα περίχωρα του Κιέβου, όχι μόνο στην Μπούκα, αλλά και στην Μποροδιάνκα και στο Ιρπίν, από όλα τα περίχωρα του Κιέβου που πέρασαν οι Ρώσοι προσπαθώντας να φτάσουν στο κέντρο της Ουκρανικής πρωτεύουσας. 900, παιδιά, 900. Έτσι, δεν είναι έτσι ακριβώς. Σε ένα ομαδικό τάφο. Γιατί είναι δηλαδή, απ' πήγαν τυχαία οι άνθρωποι, πέσανε μέσα. 900 άνθρωποι. 900. Τι λες τώρα? Και πόσα άλλα θα δούμε. Και τώρα, Γιάννη, έχουμε και το άλλο θέμα, το οποίο είναι ο εξοπλισμός της Ουκρανίας από τρίτες χώρες, η βοήθεια που παρέχουν. Έτσι ακριβώς είναι και ο εξοπλισμός, ο οποίος κάποιες φορές φτάνει, κάποιες φορές όχι. Και το λέμε αυτό γιατί, όπως ανακοίνωσαν τα ουκρανικά μέσα, οι ρωσικές δυνάμεις συνεχίζουν να μομβαρδίζουν τις σιδηροδρομικούς σταθμούς, σιδηροδρομικές γραμμές, γραμμές ανεφοδιασμού. Ανακοινώθηκε ότι χτυπήθηκε ένας υψίστης σημασίας σιδηροδρομικός σταθμός στα ανατολικά, που ανεφοδίαζε τα ουκρανικά στρατεύματα που βρίσκονται ακόμη στα ανατολικά, στον Ντονέστ και στο Λουχάνσκ. Και καταλαβαίνουμε πόσο δυσκολεύει αυτό τον ανεφοδιασμό των στρατευμάτων που βρίσκονται ακόμη στα συγκεκριμένα σημεία και προσπαθούν να αμυνθούν κατά των ρωσικών στρατευμάτων. Το γεγονός ότι φτάνει τόσο πολύ σε εξοπλισμός πια δείχνει ότι ο πόλεμος, παιδιά, θα συνεχιστεί. Ξέρω εγώ, 33 θα γίνει. Δισεκατομμύρια δολάρια στείλανε σε στρατιωτική βοήθεια οι Ηνωμένες Πολιτείες μόνο. Δεν ξέρω, θα μου πεις να μην στέλνανε και τι, να αφήσει τους Ρώσους να τους φάνε, ας πούμε. Όχι. Απ' την άλλη μεριά, συμφέρει την Ευρώπη, ένα πόλεμος, ας πούμε, Πάουλ. Του Αμερικάνου συμφέρει. Μα σύμφωνα και Αμερικανό αξιωματούχο που μίλησε χθες του Υπουργείου Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών, είπε ότι πλέον ο πόλεμος στα Ανατολικά φαίνεται ότι εξελίσσεται σε έναν πόλεμο διαρκείας. Έναν πόλεμο που θα εξελιχθεί σε μάχες σώμα με σώμα. Αυτό βλέπουν και οι Αμερικανοί. Ότι οδεύουμε σε έναν πόλεμο διαρκείας τουλάχιστον στα Ανατολικά, στην περιοχή του Ντονμπάς. Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Γιάννη. Αυτό δείχνει ότι, παιδιά, ό,τι ζούμε σήμερα εμείς που στην τσέπη μας τα ζούμε. Έτσι, δεν ζούμε το δράμα αυτό να ανακαλύπτουμε ομπαδικού τάφου στην αυλή μας, τζέπ μας τα ζούμε. Ότι δεν τελειώνει σήμερα, αύριο μεθαύριο παραμεθαύριο. Ένας πόλεμος μέσα στον πόλεμο. Λοιπόν, ευχαριστήσουμε πολύ τον Γιάννη. Καλά, Γιάννη, προσοχή, γιατί δεν ξέρεις ποτέ τι γίνεται. Τη μια στιγμή λες είναι ήσυχα και την άλλη. Λοιπόν, χαιρετούμε. Λοιπόν, μαζί μας η Νέλη Χαχάμε από το εξωτερικό δελτίο, γιατί είχαμε νέες δηλώσεις του Υπουργού Εξωτερικών της Ρωσίας, Λαυρόφ. Στη συνέντευξή του σε κινέζικο πρακτορείο χτες, δήλωσε ότι στέκεται εμπόδιο το ΝΑΤΟ σε οποιαδήποτε, σε μια συμφωνία μέσω διαπραγματεύσεων, σε μια εκεχηρία, ότι ουσιαστικά είπε ξεκάθαρα ότι αν θέλετε με κάποιο τρόπο να βοηθήσετε και να καταλήξουμε σε μια συμφωνία, σταματήστε να στέλνετε όπλα. Σωστά. Στην Ουκρανία. Αφήστε μας να τους φάξουμε την άνεσή μας. Την ίδια ώρα είπε ότι στις διαπραγματεύσεις, μέρος των διαπραγματεύσεων είναι και η άρση των κυρώσεων που έχουν επιβληθεί εις βάρος της Μόσχας. Να πούμε βέβαια εδώ ότι ο Ζελένσκι όλο αυτό το διάστημα λέει ότι όχι μόνο είναι απαραίτητες αυτές οι κυρώσεις, αλλά πρέπει να αυστηροποιηθούν. Επομένως βλέπουμε πάλι μια διάσταση απόψεων. Είπε βέβαια ότι είμαστε ανοιχτοί στις διαπραγματεύσεις, ότι τις θεωρούμε απαραίτητες. Γίνονται κάθε μέρα μέσω τηλεδιασκέψεων μεταξύ των δύο πλευρών. Ωστόσο είναι πολύ δύσκολες. Και να σας πω ότι παραχώρησε και μια ακόμα συνέντευξη, διαφορετικό.
πρακτορείου, στην οποία είπε ότι οποιαδήποτε αποστολή ξένων όπλων στην Ουκρανία είναι για μας ένας νόμιμος στόχος, γιατί αυτά τα όπλα είναι αυτά που προκαλούν αυτή την αιματοχυσία στην Ουκρανία, ενώ είπε ξεκάθαρα ότι γι' αυτό το αδιέξοδο στις διαπραγματεύσεις ευθύνεται το Κίεβο και η επιθυμία του να παίζει παιχνίδια, ενώ την ίδια ώρα η αλλαγή στάσεων που έχει το Κίεβο καθ' όλη αυτή τη διάρκεια των διαπραγματεύσεων είναι καθοδηγούμενη στην ουσία. Ακριβώς σε εντολές που παίρνει τόσο από τις ΗΠΑ όσο και από το Λονδίνο. Και τώρα, 9η Μαΐου είναι η μέρα ορόσημο και εκεί γίνονται πρόβες. Επίδειξη ισχύως είχαμε χθες στην Κόκκινη Πλατεία. Είχαμε την πρώτη πρόβα στην Κόκκινη Πλατεία στην Μόσχα. Μπορούμε να δούμε και τα πλάνα με τους υπερηχητικούς διυπηρωτικούς πυράβλους που έχουν την ικανότητα να φέρουν πυρηνικές απειλές. Όλο αυτό γίνεται τη στιγμή που υπάρχει αυτός ο πολύ μεγάλος φόβος. Σαν να μην άλλαξε μια μέρα από τη Σοβιετία. Το ίδιο πράγμα ακριβώς. Και όλο αυτό γίνεται τη στιγμή που υπάρχει αυτή η πολύ μεγάλη ανησυχία από όλη τη διεθνή κοινότητα. Βέβαια, να σας πω ως προς αυτό ότι και ο Λαυρόφ είπε, γύρισε ουσιαστικά λίγο τη στάση της Μόσχας των τελευταίων ημερών, ότι εμείς δεν απειλούμε με πυρηνικό πόλεμο. Εδώ, ωστόσο, επίσης να προσθέσουμε ότι και οι Ηνωμένες Πολιτείες λένε ότι υπαρκτός κίνδυνος αυτή τη στιγμή για χρήση πυρηνικών όπλων μάλλον δεν υπάρχει. Ωστόσο, αυτές οι εικόνες τη στιγμή που η κατάσταση στο πολεμικό μέτωπο της Ουκρανίας είναι αυτή, σε κάθε περίπτωση είναι, όπως είπες, μια επίδειξη δύναμη. Δεν προκαλούν εφησυχασμό σε καμία περίπτωση. Περνάει ένα άλλο μήνυμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα.